Όφιλε πάντε και όσοι άλλοι τι δε θεοί. Δείτε μη καλό γενέστε τάνδοθεν. Έξωθεν δε όσα έχω της εντός μην εφήλια. Πλούσιον δε νομίζει μη των σοφών. Το δε χρυσού πλήθος ή ημί όσον μήτε φέρειν, μήτε άγιν, δίνε το άλλος ή ως όφρον. Ήθε η δύναμη της μοναδικής ζωής να δεχηθεί μέσω της ομάδος όλων των αληθών υπηρετών του κόσμου. Ήθε η αγάπη της μοναδικής ψυχής να χαρακτηρίζει τη ζωή όλων εκείνων που ζητούν να βοηθήσουν τα μεγάλα όντα. Ήθε να εκπληρώσω το καθήκον μου στο ενιαίο το έργο μέσω αυλάβειας, αυταπαρνήσεως και ορθού λόγου. Και τώρα στο έργο μας. Σκέφτηκα να διαπλατείνουμε τον ορίζοντα και της τραγωδίας και του κάδμου και της αρμονίας, γιατί αυτά δεν έχουν γραφεί ούτε στο μυστικό του Ιδίπποδα στο Θησέα, ούτε στο Ιδίπποδα σε επιμαθητεία. Γιατί ο Ιδίπποδας δεν παρήχετο για αυτό το είδους τη μαθητεία, τη σημαντική μαθητεία. Εσείς όμως δεν είσαστε Ιδίπποδες και μακάρι να μην είναι κανένας Ιδίπποδας, για να αντιστρέψουμε την γνωστή ρίση του Αξελού, που είπε ότι μακάρι να είμαστε όλοι Ιδίπποδες. Και συνεπώς είσαστε σε θέση να γίνετε θεωροί. Έτσι θα προσπαθήσουμε να γίνουμε όλοι θεωροί, δηλαδή να πάμε προς τους Δελφούς, μέσω όμως πρώτα της Σαμοθράκης και των Καβύρων. Είχαμε επισημάνει τα του Διόνυσου, ολίγα τεινά περί του Διόνυσου. Σήμερα θα αρχίσουμε από την τραγωδία και θα περάσουμε στον κάδμο και την αρμονία. Είναι γνωστός ο ορισμός της τραγωδίας από τον Αριστοτέλη. Δείτε στην ποιητική του. Η ποιητική, όπως ξέρετε όλοι, είναι ένα έργο αριστοτελικό που δεν είναι βέβαιο αν το έγραψε ο Αριστοτέλης, ίσως να γράφτηκε από μαθητάς του, αλλά σίγουρα ανταποκρίνεται στις παραδόσεις του Λυκείου. Εκεί δίνει τον περιβόητο ορισμό που όλοι ξέρετε, μίμης πράξεως σπουδαίας και τελείας, μέγεθος εχούσης κλπ. Ειδισμένο λόγο, διελαίου και άλλα, διελαίου και φόβου περαίνει την τοτιού των παθημάτων κάθαρσιν. Εμείς έχουμε δώσει έναν άλλο ορισμό της τραγωδίας. Τραγωδία είναι βιοεντροπικός μεταλλάκτης. Θα ερμηνεύσουμε τον ορισμό μας. Είναι βίο και μαζί βίαιο, βίαιη δηλαδή, μετάλλαξη των εντροπημάτων. Κάθε 2.200 χρόνια, είναι αστρονομικό γεγονός, ο ήλιος φεύγει από ένα ζώδιο και περνάει σε άλλο ζώδιο. Δεν πρόκειται περί αστρολογίας, αλλά περί αστρονομίας. Αν και έχει ορθά λεχθεί από τον Πλάτωνα ότι η αστρολογία θα γίνει κάποτε η κορονίδα όλων των επιστημών, όπως έχουμε ξαναπεί. Αυτή είναι η μεθόριος μεταξύ των δύο ζωδίων. 500 χρόνια πριν ο ήλιος φύγει από το ζώδιο το παλαιό και 500 χρόνια αφής περάσει στο νέο ζώδιο, δηλαδή 1000 χρόνια, οι παλαιοζωδιακοί Νόες συγκρούονται με τους νεοδούς, με τους εκπροσώπους και οπαδούς του νέου ζωδίου. Και αυτή ακριβώς είναι η τραγωδία. Η σύγκρουση των ολίγων ψυχών, αυτόν εδώ, οι οποίοι αντιτίθενται στους παλαιοζωδιακούς Νόες, στους παλαιούς ανθρώπους ή, κατά το κοινώς λεγόμενο, παλιανθρώπους. Αυτή είναι η έννοια του παλιανθρώπου, του παλαιού ανθρώπου. Και εκεί, στο σημείο ακριβώς αυτό, της προσδέσεως με το παλαιό ζώδιο, έχει τις ρίζες του το πλανητικό κακό, στο οποίο θα αναφερθούμε σε λίγο. Όχι βέβαια μόνο
λόγω της προσδεσεώς του στο παλαιό ζώδιο, αλλά και στο προηγούμενο ηλιακό σύστημα. Αλλά δεν ήρθε η στιγμή να μιλήσουμε για το πλανητικό κακό. Έτσι, ο Κρέον, για παράδειγμα, ανατίθεται προς την Αντιγόνη. Η μία, η δεύτερη δηλαδή, είναι νεοδός. Ο άλλος είναι παλαιοζωδιακός. Και έτσι συγκρούονται. Το ίδιο συμβαίνει με τον Ιδίποδα και τον φορέα του καινούριου, που είναι ο ήλιος, δηλαδή τον Απόλλωνα. Σύγκρουση Ιδίποδος και Απόλλωνος. Γιατί ο ήλιος δεν ανανεώνεται μόνο κάθε 2.200 χρόνια, αλλά εφημέρει, όπως λέει θαυμάσια ο Ηράκλειτος. Ο ήλιος εφημέρει νέος εστί. Κάθε μέρα είναι καινούριος. Γι' αυτό, όπως έχουμε πει, έχει σύζυγο την Αίρα. Επομένως, η τραγωδία είναι η σύγκρουση των παλαιοζωδιακών νοοτροπιών με τους νεοδούς. Και επειδή ό,τι δεν μεταστρέφεται, καταστρέφεται, γι' αυτό ακριβώς ορίζουμε την τραγωδία σαν βιοεντροπική μετάλλαξη. Τραγωδία είναι εδώ, στη μεθόριο του παλιού και του καινούριου, που δυστυχώς κρατάει 1000 χρόνια και που δυστυχώς βιώνουμε το μέσον της αυτή τη στιγμή. Είμαστε ακριβώς στη μεθόριο και γι' αυτό και συμβαίνουν όλες αυτές οι καταστάσεις. Οι εντροπικές, οι εμπόλεμες. Ο ήλιος έχει βγει 500 χρόνια από το παλαιό ζώδιο των Ιχθύων και μόλις μπαίνει στο ζώδιο, έχει μπει ήδη στο ζώδιο του Υδροχόου γύρω στα 50 χρόνια. Συνεπώς, η σύγκρουση προβλέπεται για άλλα 500 χρόνια. Η τραγωδία επαναλαμβάνεται, γυρίζει. Εδώ λοιπόν γράφεται η τραγωδία. Στη σκηνή των πεζωμένων βιοδραμάτων, όπως είπαμε, που δεν είναι τίποτα άλλο παρά το ουρανογήινο σκήνομα. Και εδώ, στο κοσμικό αστρικό πεδίο, στο χώρο των άνω στρατευμάτων, όπως έχει λεχθεί, μένεται η σύγκρουση μεταξύ του καλού και του κακού. Θα μεταφερθούμε για λίγο στο χώρο των άνω στρατευμάτων. Αυτό που ονομάζουμε αγάπη, ως γνωστόν, έχει την εστίασή του στο κοσμικό αστρικό πεδίο. Εκεί, στο κοσμικό αστρικό πεδίο, μένεται η σύγκρουση μεταξύ καλού και κακού, γιατί και το κοσμικό κακό έχει εκεί την εστίασή του, στο κοσμικό αστρικό πεδίο. Έτσι, κακέκτυπο αυτού του αρχετυπικού πολέμου μεταξύ του κοσμικού κακού και του κοσμικού καλού είναι η τραγωδία και η πόλεμη στη γη. Και ο πόλεμος στη γη, αφού λέμε κακέκτυπο. Όπως θα δείτε όμως σε λίγο, εκεί ενυπάρχει και το αρχέτυπο της αρμονίας. Ο Άρης είναι ο πόλεμος, ο θεός του πολέμου. Συζεύγνεται με την Αφροδίτη, την εκπρόσωπο της αγάπης, και στο κεντροσημείο γεννούν την αρμονία.
Προτρέξαμε όμως λίγο και πρέπει να γυρίσουμε στον κάδμο, γιατί είμαστε εστιασμένοι στο θηβαϊκό κύκλο. Θα μπορούσαμε να είμαστε στον τροϊκό, αλλά δεν φτάσαμε ακόμα. Πρέπει να περάσουμε πρώτα από το θηβαϊκό κύκλο. Τα στοιχεία στα οποία σας παραπέμπω και σας συνιστώ να μελετήσετε όσοι έχετε χρόνο είναι ο Απολόδωρος, ο Διόδωρος ο Σικελιώτης, ο Νόνος με τα Διονυσιακά, ο Ευρυπίδης με τις Φήνισσες, ο Σοφοκλής με την Αντιγόνη, ο Καλίμαχος με τους ύμνους του και ιδιαίτερα των ύμνων εις τον Δίαν, και πάνω απ' όλα, και υπογραμμίσω το, ο Διόδωρος ο Σικελιώτης και βέβαια και ο Ηρόδοτος. Τι είναι ο κάδμος? Ο γενάρχης της Θήβας και της Καδμίας Ακροπολεώς της. Ο Κάδμος, ως γνωστόν, είναι γιος του Αγίνορα. Ο Αγίνορας είχε 3 γιους και 1 κόρη. Είχε τον Κάδμο. Αγίνορ θα πει οδηγός ανδρών ή λαών, δηλαδή φιλετικός Μανού. Αγίνορ. Έχει 3 γιους. Τον Κάδμο, στον οποίο θα εστιαθούμε, το Φίνικα, τον Κύλικα και έχει και 1 κόρη, την Ευρώπη. Έχει σύζυγο την Τηλεφάεσα ή Τηλέφη. Και αυτό πρέπει να το εγγράψετε οπωσδήποτε στο νοητικό σας πίνακα. Τηλεφάεσα ή Τηλέφη. Όταν ο Δίας υπό τη μορφή του Ταύρου έκλεψε την Ευρώπη, ο Αγίνορας έδωσε εντολή σε όλα τα παιδιά του, στους 3 γιους του, να ερευνήσουν και να του φέρουν πίσω την Ευρώπη. Ο μόνος που πήρε σοβαρά την εντολή ήταν ο Κάδμος. Έψαξε παντού και δεν τη βρήκε, αλλά βρήκε ανταυτής την αρμονία στη Σαμοθράκη. Αυτό που είναι σημαντικό και πρέπει να υπογραμμιστεί είναι ότι ο Κάδμος δεν έψαξε μόνος του, αλλά μαζί με τη μητέρα του, την Τηλεφάεσα ή Τηλέφη. Και αυτό πρέπει να συγκρατηθεί από όλους. Τηλεφάεσα ή Τηλέφη. Όλοι θυμόσαστε τον Τήλεφο. Και επίτηδες στην Τηλεφάεσα τη λένε Τηλέφη, για να συνεχίσει με τον Τήλεφο. Ο Τήλεφος, ως γνωστόν, είναι εκείνος που οδήγησε τους Αχαιούς στους Μισούς, στη Μυσία, στην Ήδη, γιατί δεν ήξεραν που πήγε η Ελένη, η ωραία Ελένη. Έψαχναν να τη βρουν και δεν ήξεραν. Στην πρώτη φάση του πολέμου, πριν αρχίσει ο Τροϊκός πόλεμος, λέει. Θυμόστε επίσης, γιατί αξίζει να λεχθεί, ότι ο Αχιλλέας είχε τραυματίσει τον Τήλεφο στην πρώτη αποτυχημένη εκστρατεία. Και η πληγή δεν έκλεινε ποτέ. Ο Τήλεφος πήγε στο μαντίο και το μαντίο του είπε το περιβόητο «Ο τρώσας και ιάσετε». Έτσι έπρεπε η λόγχη του Αχιλλέα να θεραπεύσει τον Τήλεφο.
Όταν ο Τήλεφος ήρθε στην Ελλάδα για να θεραπευτεί, τότε του ζήτησαν αντάλλαγμα και το έδωσε να οδηγήσει τους Αχαιούς στο χώρο όπου είχε εστιαθεί η ωραία Ελένη. Και έτσι και έγινε. Το σημενόμενο όλων αυτών θα μας πήγαινε πολύ μακριά και δεν ήρθε η ώρα να μιλήσουμε για ομηρομετρία. Αυτή έχει γραφεί και σε κανένα χρόνο 2, υπό ορισμένες προϋποθέσεις, θα διδάξουμε όμηρο. Τώρα λέμε ότι η τηλέφη συνέχεται άμεσα με τον τήλεφο, η τηλεφάεσα, και αυτό σημαίνει ότι χωρίς τηλεπάθεια και τηλενέργεια, γιατί σημαίνει και τα δύο, και τηλαφή, δεν είναι δυνατόν να αναζητήσει κανένας επιτυχώς ούτε την Ευρώπη, που σημαίνει την ευρεία όραση, η οποία είχε χαθεί για ορισμένους λόγους, ούτε την αρμονία, ούτε να βρει την αρμονία στα καβύρια μυστήρια της Σαμοθράκης. Η τηλεφάεσα είναι ένα προορατικό σύμβολο. Σε 500 χρόνια περίπου από τώρα, όπως έχει λεχθεί επιτυχώς, θα ξανάρθει η τηλεφάεσα στους όλους τους ανθρώπους, όχι σε όλους, τους πιο προορατικούς ανθρώπους. Επί του παρόντος μας ήρθε η τηλεόραση. Το να βλέπει κανένας από μακριά. Το τήλε έδινε και δίνει και παίρνει. Τηλέφωνο, τηλεβόας, τηλέτυπο, τηλεόραση, ταλετών, γιατί το ήτα των αιώνων ήταν ως γνωστόν το α των δωριαίων. Εξού και ταλέπορος, αυτός που έρχεται από μακριά. Το τάλε λοιπόν δίνει και παίρνει και θα δίνει στο μέλλον. Πολλά. Έτσι εστιάθηκε, όπως έπρεπε να γίνει, ο Κάδμος στην Σαμοθράκη, στο νησί των μυστηρίων. Αλλά τι είναι η Σαμοθράκη, τι συμβολίζει η Σαμοθράκη, τι είναι η κάβυρη της Σαμοθράκης? Πρέπει να απαντηθούν αυτά τα ερωτήματα για να καταλάβουμε γιατί εκεί ο Κάδμος, αντί της Ευρώπης, βρήκε την αρμονία, την κόρη της Ηλέκτρας και του Δία. Μια άλλη Ευρώπη δηλαδή, την οποία πήρε και σύζυγο στον πρώτο γάμο που έγινε στη γη. Το καιρό εκείνο, γιατί είχε γίνει γάμος της Θέτιδας και του Πηλαία. Τι είναι λοιπόν η Σαμοθράκη, τι συμβολίζει? Και τι συμβολίζουν οι κάβυροι? Γιατί ως γνωστόν οι κάβυροι ενυπήρχαν και στη Θήβα. Όχι μόνο και λατρεύονται, όχι μόνο στη Σαμοθράκη. Σαμοθράκη. Αμέσως βλέπουμε ότι είναι σύνθετο όνομα από το Σάμος και Θράκη. Η Σάμος ονομαζόταν και Ιδρυλή. Σάμος Ιδρυλή. Έχει σχέση με το νερό. Η Ιδρυλή, μην τα γράφω. Και η Θράκη είναι από το Θράξ, Θρακός. Έχει σχέση με το πυρ. Έτσι η Σαμοθράκη, με μόνο το όνομά της,
επισημαίνει ένα σοβαρό μυητικό γεγονός, άκρο σοβαρό, της συζεύξεως του πυρός και του ύδατος. Το νερό, το είδωρ, συζεύγεται με το πυρ. Γι' αυτό ακριβώς στη Σαμοθράκη υπήρχαν οι κάβυροι, τα παιδιά του πυρός, τα οποία κατά περίεργο τρόπο, τουλάχιστον τα σπουδαιότερα, όπως είναι οι πρωτοκάβυροι Ήφαιστος και Ποσειδώνας, μεγάλωσαν στα βάθη της θάλασσας, κοντά στις άλλιες μητέρες και στους γέροντες της θάλασσας. Ο Ήφαιστος ως γνωστόν κοντά στη Θέτιδα και την Ευρυνόμη και τις Σύντιες, στο βάθος της θάλασσας, τον πέταξε η μητέρα του από τον Όλυβο, γιατί ήταν κουτσός. Ο δε Ποσειδώνας, ο θεός της θάλασσας, με γυναίκα την Αμφιτρίτη ή την Αλία, ο εξάρχον της θάλασσας. Οι κάβυροι ήρθαν στη Σαμοθράκη και εν συνεχεία ο Δάρδανος ο Αρκάδιος τους μετέφερε στην Τρία για να συνεχίσουν το ταξίδι τους στη Ρώμη. Εξού και Καμπύρια, Καμπύρ στην Ιταλία, που σημαίνει κάβυρη, είναι από το όνομα των καβύρων, ή καβυρό. Οι κάβυροι προέρχονται πρώτον από το όρος κάβυρος, σύμφωνα με το Στράβωνα, το όρος της Βερεκιντίας. Δεύτερον, από την Καβυρό, τη μητέρα τους, την κόρη του Πρωτέα. Τρίτον, από την Καφύρα, την κόρη του ωκεανού. Τέταρτον, από το Καίο, εξού και Κα, Καίο, το ρήμα Καίο, ισχυρή μέσω πυρός. Πέμπτον, από το Καμπύρ ή Εμπύρ ή Αμπύρ ή Εμπύρ. Και έκτον, σύμφωνα με μια δική μας εκδοχή, ερμηνευτική και σημαντική, από το ζώδιο του καρκίνου, η κάβουρα, και από την ζωδιακή αντιστροφή. Θα επιμείνουμε τουλάχιστον στις 5 εκδοχές λίγο, πολύ λίγο, αφήνοντας την έκτη να τη μελετήσετε όταν θα βγει ο δεύτερος τόμος σημαντικής, γιατί γράφουμε εκεί για τους καβύρους. Δηλαδή τη δική μας ερμηνευτική εκδοχή δεν θα την παρουσιάσουμε απόψε. Θα παρουσιάσουμε λίγο τις 5 άλλες. Ως γνωστόν, η Μεγάλη Μητέρα αποκαλείται Ρέα, Κιβέλη, Αδράστια, Δινδυμίνη, Βερεκιντία, Αγχιάλη. Η Βερεκιντία ήταν στη Φρυγία. Εκεί ακριβώς εν υπήρχε το όρος Κάβυρος. Μία από τις ονομασίες της Μεγάλης Μητέρας ήταν και η Ιδέα. Έτσι, εκεί εν υπήρχαν οι Ιδαίοι δάκτυλοι, τα παιδιά της Μεγάλης Μητέρας, που την επιβοηθούσαν στο έργο της. Το έργο της ήταν ο εξωχρονισμός ή η ιδιοποίηση των εσωχρονικών μεγεθών. Εκεί κοντά, στη Μικρά Ασία, είναι και το όρος της Ήδης ή Ήδα. Ήδα σημαίνει αναγραμματιζόμενο Δία. Είναι από το ανώμαλο ρήμα Ήδα με όμικρον γιώτα, προστακτική ίστη κλπ.
Οι Ιουδαίοι, συνεπώς, είναι εκείνα τα όντα που με το χορό τους επιβοηθούν τη ρέα, τη ροή του χρόνου δηλαδή, και το Δία να ξεπεράσει το χρόνο και να μην κατασπαραχθεί από αυτόν. Έτσι, το όρος κάβυρος είναι το όρος των ιδέων δακτύλων, είναι το όρος του είδα, αυτού που ξέρει και γνωρίζει, αυτού που γνωρίζει και εν συνεχεία μεταλλάσσει τη γνώση σε σοφία, και συνεπώς οι κάβυροι είναι τα γνωστικά παιδιά που επιβοηθούν στο όρος κάβυρος, στο όρος δηλαδή της μοιήσεως, τη μεγάλη μητέρα να επιτελέσει το έργο της, να διασώσει τα παιδιά της από τις επαναγεννήσεις που δεν είναι τίποτα άλλο παρά το στόμα του χρόνου, μέσω του οποίου κατασπαράσσονται. Στη δεύτερη εκδοχή οι κάβυροι προέρχονται από την Καβυρό, την κόρη του Πρωτέα. Ο Πρωτέας είναι ένας άλλιος γέροντας, θαλάσσιος γέροντας, μαζί με τον Νηρέα και το Φόρκι, όπως ξέρετε, και μεταλλάσσεται διαρκώς. Σύμφωνα δε με τον Όμηρο, η κόρη του ονομάζεται και Ιδωθέα. Θυμόσαστε όλοι ότι είναι αυτή, η Καβυρό δηλαδή, που σαν Ιδωθέα είναι αυτή που έδωσε πληροφορίες στο Μενέλαο πώς θα δαμάσει τον Πρωτέα, τον πατέρα της, και πώς θα πάρει πληροφορίες από αυτόν για το παρελθόν και το μέλλον και για τον τρόπο που θα οδηγηθεί στην πατρίδα του. Είναι αξιοσημείωτο να επισημανθεί ότι τους έδωσε δέρματα από φώκες και τους συνέστησε να καθίσουν στην ακρογιαλιά ανάμεσα στις φώκες. Η οσμή όμως ήταν τόσο μεγάλη, τόσο δυσάρεστη, λέει ο Όμηρος, από τις σφαγμένες και εκδαρμένες φώκες, ώστε η Ιδωθέα τους έδωσε αμβροσία. Αμβροσίν παραρίνα. Κάτω από τη μύτη τους δηλαδή τους έβαλε αμβροσία για να μπορούν να αντέξουν τη μυρουδιά από τις φώκες. Και τότε πράγματι ήρθε ο Πρωτέας, δεν μπόρεσε να τους διακρίνει ανάμεσα στις φώκες, όρμησαν, τον έπιασαν, μεταμορφώθηκε σε 3-4 ζώα και εν συνεχεία πήραν τις πληροφορίες από αυτόν. Η μυθολογία είναι μυητική, όπως έχουμε πει τόσες φορές και όπως είναι ολοφάνερο διδασκαλία. Δεν λέει απολύτως τίποτα και είναι και ένα κακόγουστο τελείως παραμύθι εάν δεν ερμηνευτεί σημαντικά. Η φώκια συμβολίζει και οι φώκες συμβολίζουν εκείνο το όν που ταυτόχρονα βρίσκεται στη θάλασσα και στην ξηρά. Επομένως μετέχει των δύο κόσμων. Γεφυρώνει τον επαναγεννητικό κύκλο. Η δυσοσμία την οποία έβγαζαν είναι η οσμή της ύψεως, του θανάτου, από τις πολλαπλές επαναγεννήσεις, από τις άλλες εισδοχές της φώκιας και τις άλλες τις μεταβάσεις στην ξηρά. Σύπεται, πεθαίνει, γιατί ο θάνατος συνοδεύει τις επαναγεννήσεις, και αυτή η δυσοσμία του θανάτου είναι δυνατόν να την ανεχθεί κανένας αυτή τη δυσοσμία μόνο με την αμβροσία, δηλαδή με την οσμή της αθανασίας. Αυτός που μπορεί να έχει οσμή
ευωδίας πνευματικής, όπως λέει ο εκκλησιαστής, και εμείς λέμε πνοή ως μη αθανασίας, γιατί αυτό είναι αμβροσία, είναι αμβρωτία, δηλαδή αθανασία, και μετά γίνεται αμβροσία. Είναι πέρα από τους βρωτούς. Αυτός μόνο μπορεί να ανεχθεί τους πολλαπλούς θανάτους και τις επαναγεννήσεις, αλλιώς δεν αντέχει. Και μόνο από τον πρωτέα μπορεί να πάρει πληροφορίες, δηλαδή από τον εθέρα. Γιατί ο πρωτέας συμβολίζει την εθερική προθήλη, την κοσμική. Μόνο από τον εθέρα μπορεί να πάρει πληροφορίες, τον και ακάσα σε μία εκδοχή αποκαλούμενο, για τον τρόπο με τον οποίο θα διασωθεί και θα μεταβεί στην πατρίδα του. Έτσι σημαντικοποιείται η πληροφορία που έδωσε η ειδωθέα. Είδος θα πει ως γνωστόν και μορφή, όπως θα πει και είδησης. Εξού και μορφώνομαι ή μορφώνω γνώμη. Και θέα είναι από το θέο, που σημαίνει τρέχω. Επομένως είναι εκείνη η μόρφωση η οποία μας καθιστά ικανούς να τρέχουμε εξελικτικά, βέβαια. Αυτή είναι η ειδωθέα. Και αυτή δίνει τις πληροφορίες στο Μενέλαο και στους συντρόφους του. Αρκετά για την ειδωθέα και την Καβυρό, για την ίδιες. Η Καθήρα είναι κόρη του ωκεανού. Αρκεί να πούμε ότι ο ωκεανός είναι ο ωκεανούς ποταμός των ψυχών που περιραίουν τη γη. Δηλαδή είναι εκείνα τα δισεκατομμύρια των ψυχών που είναι ακόμα ανεκδήλωτα και σταδιακά εκδηλώνονται. Είναι οι κυανοτυπίες, ο ποταμός των κοινοτυπιών. Για να καταλάβουμε ότι η Καφύρα συμβολίζει την ψυχή. Έτσι, όταν λέγεται ότι η Καφύρα είναι κόρη του ωκεανού και ότι ο ωκεανός είναι γύρω από τη γη, και όταν ταυτοσημαίνεται από τον ξενοκράτη ότι η ψυχή είναι σε αριθμό σε κίνηση, είναι ακριβώς το ίδιο. Στην τέταρτη εκδοχή είναι από το ρήμα καίο. Προέρχονται οι Κάβυροι από το ρήμα καίο. Ισχυρή μέσω πυρός. Αρκεί να πω ότι την ίδια ρίζα κα συναντάμε και στην Ανατολή. Στα σανσκριτικά, ακόμα όπως μου είπε φίλος, θα επανέλθουμε στο κα αρκετές φορές και απόψε. Τώρα λέμε ότι είναι επίσης στην πέμπτη εκδοχή από το Καμπύρ. Αυτή είναι η εκδοχή της Μπλαβάτσκι από την Ίσιδα χωρίς πέπλο και τη μυστική δοξασία. Ή Καμπύρ ή Κεμπύρ. Στην πρώτη εκδοχή σημαίνει εταίρος. Είναι η μυητική εταίρη. Στη δεύτερη εκδοχή σημαίνει μεγάλος. Και στην τρίτη εκδοχή, εμπύρ, σημαίνει αστρολόγος. Και οι τρεις έννοιες είναι συνάλληλες, είναι αλληλόπαθες και αλληλενεργές. Οι Κάβυροι, τα παιδιά του Πυρός, εστιάθηκαν στη Σαμοθράκη
στο νησί που συμβολίζει την ένωση του πυρός και του ύδατος. Και όχι μόνο βέβαια στη Σαμοθράκη, κυρίως αυτή, αλλά και στη Λίμνο και στη Ρόδο. Εκεί πήγε ο Κάδμος, αλλά πριν αξίζει να επισημάνουμε ότι Κάβυρος, πρώτο Κάβυρος είναι ο Ήφαιστος. Όπως Κάβυρος είναι και ο Ποσειδώνας. Θα έξερε λοιπόν, για να καταλάβουμε καλύτερα το νησί των Καβύρων και τι ακριβώς συνέβαινε εκεί, να μιλήσουμε λίγο για τον Ήφαιστο και πολύ λίγο για τον Ποσειδώνα. Ως γνωστόν, ο Ήφαιστος γεννήθηκε από την Ήρα και όταν τον είδε, όταν κουτσός, τον πέταξε από τον Όλυμπο κοντά στη Λίμνο και εκεί τον μάζεψαν κοντά στις Σύντιες και εκεί μεγάλωσε κοντά στη Θέτιδα και την Ευρυνόμη. Εκεί δομούσε στα βάθη της θάλασσας, έκανε βραχιόλια και άλλα έργα πυρός. Ήρθε η στιγμή όμως να τιμωρήσει τη μάνα του. Όταν σαν πρωτοτεχνίτης κλήθηκε στον Όλυμπο για να κάνει τους θεούς των αθανάτων, τότε θυμήθηκε τα της Ήρας και μαγνητόδεσε την Ήρα με αόρατους μάλιστα δεσμούς επάνω στο θρόνο της, όταν έφτιαξε το θρόνο της Ήρας, τη στιγμή να φτιάξει και το θρόνο της μητέρας του Ήρα. Την έδεσε με αόρατα δεσμά πάνω στο θρόνο και ο θρόνος μάλιστα εωρείτο στους ουρανούς, περιεφέρετο. Όταν τον κάλεσαν οι θεοί του Ολύμπου να λύσει την Ήρα, αρνήθηκε ο Ήφαιστος. Τότε ανέλαβε το άλλο παιδί της Ήρας, ο Άρης, ο οποίος είχε βγει χωρίς τη συνδρομή του Δία. Αυτό είναι ένα άλλο θέμα, ίσως το έχουμε επισημάνει, ίσως το επισημάνουμε, γιατί η Ήρα γέννησε και μάλιστα από άνθος, μυρίζοντας άνθος, και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Νιώθω τον πειρασμό να σας το ερμηνεύσω. Γιατί γέννησε τον Άρη από άνθος, μυρίζοντας άνθος. Θυμόσαστε όλοι τον Κρίνο, τον οποίο μύρισε η Παρθένος Μαρία και γέννησε τον Ιησού, κατά μία εκδοχή. Άνθος σημαίνει ανοθέα. Άνθεα. Άνω, θέα. Φεύγει το ωμέγα και είναι άνθεα. Σημαίνει τα άνθη, όπως ξέρετε, είναι αυτά τα οποία δίνουν τη μισή τουλάχιστον δύναμη που υπάρχει στη γη. Είναι προάγγελοι της άνω θέας, του άνω κόσμων. Έτσι, όταν λέει ότι εμύρισε άνθος, η Ήρα, σημαίνει ότι κατά πανομοιότυπο τον άνω κόσμο έχει γεννηθεί ο Άρης πόλεμος εδώ. Σημαίνει ακόμα ότι πρέπει να είναι βραχύβιος, όπως βραχύβια είναι και το πέρασμα των λουδιών πάνω στη γη. Για λίγο και μόνο για θεραπευτικούς σκοπούς. Γιατί από τα άνθη βγαίνει η άνθη. Η άνθη, ίασης μέσω ανθέων, είναι μία από τις ωκεανίδες, που σημαίνει ίασης μέσω ανθέων, δηλαδή για θεραπευτικούς και μόνο λόγους γέννησε τον Άρη, όπως έγινε ο απελευθερωτικός πόλεμος του 21, που σε λίγο έρχεται η γιορτή του σε εμάς. Και έπρεπε να γίνει. Μόνο για τέτοιους λόγους θεραπευτικούς. Όταν ο Μανού, όταν δηλαδή ο φιλωτικός εκπρόσωπος και οι εξάρχοντες των φιλετικών ανακυκλήσεων αποφασίζουν την επαναγέννηση ενός έθνους, τότε ο πόλεμος, ο απελευθερωτικός, έχει τη θέση του. Είναι ίασης μέσω ανθέων.
φιλετικών. Έτσι είχε γεννήσει τον Άρη, άλλο αν διαστράφηκε αυτός. Η αποστολή του έχει γίνει τελείως διαστραμμένη πάνω στη γη. Δηλαδή δεν εκπληρώνει τους σκοπούς για τον οποίο τον έστειλε και τον γέννησε η μητέρα του Ήρα επάνω στη γη. Ο Άρης ανέλαβε σαν πρωτοπαλίκαρο να πείσει, να φέρει με το ζόρι τον Ήφαιστο να λύσει τη μάνα του. Δεν πέτυχε τίποτα. Ήρθε άπρακτος. Γιατί ο Άρης ονομάζεται και Ενιάλιος, Άρης, ενώ ο Ήφαιστος ονομάζεται και Δέδαλος. Βλέπετε όλοι ότι υπάρχει και στην πρώτη λέξη αλός και στη δεύτερη λέξη η θάλασσα. Ενιάλιος και Δέδαλος. Δεν είναι η ώρα να αναπτύξουμε τα του Δεδάλου και τα του Άρεως. Θα πούμε μόνο δύο πραγματάκια. Ότι Δέδαλος είναι το Δέλτα, Α έως Ι, η τετρακτηλία, πάλι Δέλτα και αλός περιφέρεια. Δηλαδή είναι ακριβώς αυτό. Οι δεδαλώδεις περιφορές, όταν η προσωπικότητα και η ψυχή πρόκειται να εναρμονιστούν, αλλά δεν έχουν ακόμα εναρμονιστεί. Αυτές είναι οι δεδαλώδεις περιφορές. Εδώ γίνονται. Αυτή εδώ είναι η ψυχή και αυτή είναι η προσωπικότητα. Ενώ ο Ίκαρος, που είναι γιος του, είναι αυτός ο οποίος πάει να πρωτοπετάξει προς τα ηλιακά πυρά της ψυχής, αλλά δεν μπορεί να ανέβει πολύ ψηλά. Ή, γιώτα, κα, το κα είναι τρακτία όπως είπαμε και άλλη φορά, κα, ρα, Ικαρία κλπ. Ή κα, ρα, ήλιος. Προς την τετρακτία του ήλιου πάει, αλλά δεν τα καταφέρνει και γι' αυτό και ξαναπέφτει μέσα σε επαναγεννήσεις. Μες στο πέλαγο, στο Ικάριο. Δεν μπορεί να ανέβει στον ήλιο της τετρακτείας. Δεν μπορεί να αποκτήσει τη δύναμη να πάει τόσο κοντά ώστε να γίνει κάτοχος της τετρακτείας. Του Ρα. Και συνεπώς πέφτει μέσα. Ο Ενιάλιος Άρης είναι προσωπικότητα η οποία επαναγεννάται. Γι' αυτό και βρίσκεται κοντά στη θάλασσα. Πλησίον της θαλάσσης. Αυτός ο οποίος καταφέρνει όμως ότι δεν κατάφερε. Ο Άρης είναι ο Διόνυσος και ο Διόνυσος συνέχεται άμεσα με τη Θήβα. Είναι γιος της Σεμέλης, της κόρης του Κάδμου και συνεπώς πρέπει να δούμε με ποιο τρόπο ο Διόνυσος κατάφερε αυτό που δεν μπόρεσε να πετύχει ο Άρης. Έδωσε κρασί, η κράμα, η κάρμα. Όλα ερμηνεύονται και μόνο τότε αποκτούν μια σημαντική εμβέλεια, ένα φως. Έδωσε κρασί. Το κρασί, όπως έχουμε ξαναπεί, είναι το κράμα ή κάρμα. Στον Ήφαιστο, κάρμα. Στον Ήφαιστο, και τότε ο Ήφαιστος δέχτηκε να πάει στους ουρανούς, στον Όλυμπο. Δεν ήταν όμως τόσο πολύ, λέει, μεθυσμένος, ώστε να μην ζητήσει ανταλλάγματα για τη λύση της μητέρας του από το θρόνο. Η μητέρα του Ήρα είναι η ψυχή, η οποία είναι δεμένη επάνω στο θρόνο της, στο σώμα δηλαδή, και περιφέρεται στις επαναγεννήσεις. Αυτό συμβολίζει το δέσιμο στο θρόνο. Περιφέρεται διαρκώς, συνέχεια, έως ότου το κράμα ή κάρμα του Διόνυσου, του Άδη δηλαδή η μέθεξη του ορατού και του αόρατου κόσμου, και τα πυρά του ανθρώπου, τα οποία συμβολίζει ο Ήφαιστος, γιατί συμβολίζει, όπως θα πούμε σε λίγο, τα τρία πυρά, φτάσουν στο σημείο να την λύσουν με αντάλλαγμα την Αφροδίτη, την αναδυωμένη
από τις βιοθάλασσες θεότητα, η οποία οδηγείται στον Όλυμπο της Αθανασίας. Είναι ευανάγνωστο το σημενόμενο, συνεπώς. Θα επανέλθουμε όμως στη συνέχεια, γιατί σε λίγο ο Άρης, εντός εισαγωγικών, εκδικείται, εντός εισαγωγικών πάντοτε, τον ύφεστο και του παίρνει την Αφροδίτη. Είπαμε ότι πάλεψαν και ότι δεν μπόρεσε να νικήσει τον ύφεστο για να επαναλύσει τη μάνα του. Σε λίγο όμως ο Άρης παίρνει την Αφροδίτη από τον ύφεστο αργότερα και γεννάει μαζί της, σύμφωνα με την εκδοχή της Θήβας, τη θηβαϊκή εκδοχή, την αρμονία. Αλλά πριν φτάσουμε εκεί, θα πρέπει να μιλήσουμε για την αρμονία σύμφωνα με την εκδοχή των καδυρίων μυστηρίων, που είναι και πολύ σπουδαία. Όταν ο Κάδμος πήγε στο νησί των Καδύρων, εκεί συνάντησε την κόρη Αρμονία, κόρη του Διός και της Ηλέκτρας. Ζεύς, Διός, συν Ηλέκτρα, Ζεύς Δίας δηλαδή, συν Ηλέκτρα, ίσον Αρμονία. Τι συμβολεί η αρμονία? Δεν είναι καμία κόρη, καμία γυναίκα ή ένα βαθύτατο, συμβολικά βαθύτατο μυητικό γεγονός. Ένα τεράστιο λάθος που γίνεται στις συνειδήσεις όλων των ανθρώπων, ιδιαίτερα των δοκίμων μαθητών, είναι να κατεβάζουν στο επίπεδο της φυσικής τους συνειδήσεως υψηλές έννοιες, ενώ θα πρέπει να τις ανεβάσουν στο επίπεδο του αφηρημένου ή ανώτερου νου. Υπάρχουν δηλαδή τρεις νοές. Αξίζει τον κόπο να κάνουμε ένα σχήμα. Είναι ο φυσικός κόσμος, οι τρεις κόσμοι του ανθρώπου από κάτω προς τα πάνω, είναι ο φυσικός κόσμος, είναι ο αστρικός κόσμος και είναι και ο νοητικός κόσμος. Και αυτός είναι ένας κατώτερος κύκλος. Ακολουθεί ένας άλλος ανώτερος κύκλος, όπου έχουμε συγκεκριμένο νου ή κατώτερο νου. Εντελώς κατώτερο για τα πράγματα του κόσμου τούτου και τις ανάγκες του. Το σημείο στο οποίο νικεί η ψυχή, το χώρο στον οποίο νικεί η ψυχή και είναι εδώ, και η συνεχεία έχουμε τον αφηρημένο ή ανώτερο νου. Τον ικανό για ιδέες, είναι παραπάνω. Αφηρημένος ή ανώτερος νους. Και έχουμε και ένα άλλο κύκλο, ο οποίος έχει σχέση με την υπερανθρώπινη προσπάθεια, με την πνευματική τριάδα, και αυτός ο γνωστός ο κύκλος είναι της πνευματικής τριάδος, δηλαδή το μάνας, όπως το λέμε, το βούδι και το άτμα. Δηλαδή το ωραίο, το αληθές και το αγαθόν, για να το πούμε σε ελληνική ορολογία. Αυτή η τριάδα η πνευματική είναι η ανώτερη. Δεν επιτρέπεται να κατεβάζουμε κάτω από αυτό το επίπεδο όλες τις έννοιες. Πρέπει να τις ανεβάζουμε ή δυνατόν στο επίπεδο της ψυχής και εν συνεχεία του αφηρημένου νου και μετά στην πνευματική τριάδα το ωραίο, το αληθές και το αγαθόν. Εάν δεν κάνουμε κάτι τέτοιο και κατεβάσουμε τα πράγματα στο φυσικό επίπεδο, στο αστρικό επίπεδο και στο κατώτερο νοητικό, τότε καραδοκούν οι θυμαπάτες, η μάγια και η πλάνια να μας κατασπαράξουν ό,τι αποκαλούμε κόσμο της θυμαπάτης. Αυτά σε ένα πρόλογο. Είμαστε υποχρεωμένοι λοιπόν να ανεβάσουμε τα της αρμονίας στο επίπεδο του αφηρημένου νου, το επίπεδο της ψυχής και ή δυνατόν του αφηρημένου νου και ή δυνατόν της πνευματικής τριάδος. Μόνο τότε μπορούμε να πούμε ότι ξεναγούμεθα στο νησί, διαχρονικά στο νησί των Καβύρων της Σαμοθράκης. Διαφορετικά δεν κάνουμε τίποτα.
Η Ηλέκτρα είπαμε ότι είναι κόρη του Δία. Συγγνώμη, η Αρμονία είναι κόρη του Δία και της Ηλέκτρας. Ο Δίας, έχουμε ξαναπεί πολλές φορές, ότι είναι το αιθερικό διάστημα. Αιθέρι νέων ή αιθεροβάμων. Δίας διάστημα. Αλλά εδώ πρέπει να πούμε ότι έχει άμεση σχέση με τα ζώδια, με τον κύκλο των ζωδίων. Ζεύς Διός. Η λέξη ζώδια έχει μέσα της και το Δία και το Ζεύς και το Δία. Ζεύς, Διός, ζώδιος, ζώδια. Έχει σχέση με το ζωδιακό κύκλο. Γι' αυτό ο Δίας πολλές φορές παίρνει τη μορφή όφεως ή δράκου. Γιατί ως γνωστόν το αστρικό φως κατά μία εκδοχή είναι όφης ή δράκος. Και θα το ξανασυναντήσουμε μπροστά μας σε λίγο. Και η Ηλέκτρα είναι ο κοσμικός ηλεκτρομαγνητισμός. Έχουμε ως γνωστόν τρία πυρά. Το φυσικό πυρ ή το πυρ διατριβής, τα ηλιακά πυρά και το κοσμικό ηλεκτρικό πυρ. Η Ηλέκτρα εκπροσωπεί το ανώτερο κοσμικό ηλεκτρικό πυρ και μάλιστα του Δία. Δηλαδή τη βούληση τη Θεία. Γιατί εκπρόσωπος του ανώτερου πυρός μέσα μας είναι η βούλησή μας. Γι' αυτό όταν είναι ισχυρή βούληση δεν γίνεται τίποτα. Δεν μπορεί να αποτύχει ο άνθρωπος όταν είναι πολύ ισχυρή η βούλησή του. Γι' αυτό ο ποιητής έχει δίκιο όταν ρωτάει, τάχα η θέλησή του λίγη, τάχα ο πόνος του μεγάλος, αχ που σε νιώτη, που δείχνες πως θα γινόταν άλλος. Η βούληση όταν είναι ισχυρή δεν μεταλλάσσεται ο άνθρωπος προς τα χείρο, αλλά προς τα έπειτα βελτίο. Εδώ είναι η βούληση. Εξού και υποτιθέμενη βουλή των Ελλήνων. Η βουλή. Εδώ είναι η νοήμων ενέργεια. Και εδώ είναι η φιλότη σοφία. Η βούληση, εδώ δηλαδή είναι το πυρ διατριβής και αξίζει, μια και μιλάμε για τους καβύρους, να αναπτύξουμε λίγο τα πυρά. Το πυρ διατριβής, τα ηλιακά πυρά τα οποία έχουν άμεση σχέση με την ψυχή, γιατί ηλιακά πυρά, γιατί ως γνωστόν η ψυχή αποτελείται από 5 ακτίνες του ήλιου και συνεπώς από 5 ηλιακά πυρά. Και εδώ είναι η βούληση, το βουλικεράβνιον πυρ του Δία, το οποίο επιστεύεται, όπως λέει στους ύμνους του, μόνο στον Απόλλωνα, σε κανέναν άλλο από τους θεούς. Χωρίς να έχει δικαίωμα ο Απόλλωνας να μεταβιβάσει σε κανέναν άλλον, ούτε στον Ερμή ούτε πουθενά άλλο. Μόνο στον Απόλλωνα. Είναι το βουλικεράβνιον πυρ, το πυρ της βουλήσεως, που έχει σχέση με το πυρ της μονάδος. Η θέληση είναι μοναδολογική υπόθεση. Το πυρ διατριβής δεν πρέπει να νοηθεί μόνο σαν το φυσικό πυρ, σαν ο φυσικός έρωτας, αλλά και σαν τις εμπειρίες του κόσμου τούτου. Οι εμπειρίες είναι κυρίως το πυρ διατριβής. Ερχόμαστε εδώ στη γη για να μάθουμε μέσω του πυρός της τριβής και να αποκτήσουμε εμπειρίες. Είναι ο πυρίθους, τον οποίο είχε ο Θησέας κοντά του και πήγε μαζί του στον Άδη. Είναι το πυρ διατριβής με άλλες λέξεις. Οι εμπειρίες των διαβιώσεών μας. Μέσω αυτών, και εδώ θα δώσουμε για πρώτη φορά μια νέα ερμηνεία των διάπειρων, των πύρινων διοσκούρων.
Οι Διόσκουροι είναι ως γνωστόν ο Κάστορας και ο Πολυδεύκης. Επισημαίνουμε ότι ο Κάστορας είναι το πύρ γιατριβής. Κάστορ. Πύρ γιατριβής. Ενώ ο Πολυδεύκης, ο Πολυγλυκής, αυτός που μοιεί και μάλιστα προσφέρει πολλαπλές μοιήσεις, είναι το ηλιακόν πυρ, τα ηλιακά πυρά. Ηλιακόν πυρ, Πολυδεύκης. Όπως βλέπετε, ενυπάρχουν μέσα στην ηλική μυθολογία όλες οι ακτίνες και όλες οι μοιήσεις. Πολυδεύκης. Αυτός φθήνει και πρέπει να φθήνει και αυξάνονται τα ηλιακά πυρά. Ενώ στους ανώτερους κόσμους ενυπάρχει το ηλεκτρικόν πυρ, Κάστορ, πυρ διατριβής, Πολυδεύκης, ηλιακόν πυρ και ηλεκτρικόν πυρ. Αυτά τα δύο πυρά πρέπει να σμίξουν και να πάρουν τον αγωγό προς τα πάνω. Αν αυτό δεν συμβεί, τότε χωρίζουν οι δρόμοι των πυρών. Θα επανέλθουμε σε λίγο όμως για το χωρισμό των δρόμων, όταν μιλήσουμε για τις τριπλές αμαξιτής, το τρίστρατο στο οποίο ο Ιδίποδας σκότωσε το Λάιο. Έτσι, αφού ξέρουμε την τοπολογία αυτών των τριών πυρών, επανερχόμαστε στους καβύρους και στα πυρά τους. Λέγαμε ότι η αρμονία είναι κόρη του Δία και της Ηλέκτρας. Ποια θέση έχει η αρμονία? Επισημαίνω ότι η αρμονία είναι τέταρτη μοίηση και αυτή έλαβε ο κάδμος στα καβύρια μυστήρια. Άρα στα καβύρια μυστήρια της Αμοθράκης έδονται μοιήσεις και μάλιστα πολύ προχωρημένες. Ήταν τα πρώτα και τα σπουδαιότερα μυστήρια που υπήρξαν σε όλο το χώρο, τουλάχιστον ευρωπαϊκό. Και δίδονται υψηλής τάξης μοίησης. Και ειδού που στηρίζω την επισήμανσή μου. Πρώτη μοίηση, ως γνωστόν, στην πρώτη μοίηση συμμετέχει 7η ακτίνα. Το κέντρο που διεγείρεται, γιατί όλες οι μοίησεις είναι διεγέρσεις στο εθερικό σώμα του ανθρώπου, ως γνωστόν. Είναι το κέντρο των γεννητικών οργάνων και το επίτευγμα είναι μία ισορροπία στο σεξ. Ορθή χρήση δηλαδή. Όχι κατάχρηση,
ούτε ανόητη αποχή. Ορθή χρήση. Η δεύτερη μοίηση. Στη δεύτερη μοίηση συμμετέχει η έκτη ακτίνα. Το κέντρο στο οποίο μετέχει και διεγείρεται είναι το ηλιακό πλέγμα. Κοντά στο διάφραγμα. Και αυτό που επιτυχάνεται είναι η αφοσίωση σε ένα ιδανικό. Η αφοσίωση σε ένα ιδανικό, σε ένα σκοπό υψηλής τάξεως κλπ. Ανώτερο σκοπό οπωσδήποτε. Υπερνίκηση των συγκινησιακών υδάτων. Οπωσδήποτε. Και έχει σχέση με το πυρ και το είδωρο, όπως είπαμε. Η τρίτη μοίηση στην τρίτη μοίηση μετέχει η πέμπτη ακτίνα. Αυτό που διεγείρεται είναι το μετοπικόν κέντρο, το άσνα δηλαδή, μετοπικόν κέντρο, μετοπών που σημαίνει όψοπός, να το πούμε σε ελληνική ορολογία, μετ, όψοπός, μετοφθαλμός. Και επιτυγχάνεται μια επίδοση επιστήμες του ανθρώπου. Επιστημονική επίδοση. Σε κάποια από τις επιστήμες. Η τέταρτη μοίηση. Στην τέταρτη μοίηση μετέχει τέταρτη ακτίνα. Αρμονία μεσοδιαμάχης. Το κέντρο το οποίο διεγείρεται είναι το κέντρο της καρδίας. Γι' αυτό κατάλληλη εκδοχή του Διόδωρου του Σικελιώτη, ο Δάρδανος, ο Αρκάδιος, και σημειώστε το αυτό, ο Δάρδανος, ο Αρκάδιος και Δάρδανος ήταν μια άλλη έκφανση του ίδιου του Κάδμου. Γιατί κατά μία άλλη εκδοχή η αδερφός του Κάδμου ήταν ο Θάσος, κατά άλλη παραλλαγή όμως του Διόδωρου του Σικελιώτη ήταν ο Ιασίων Ιατίων, ο Ιάσιος. Έτσι ο Δάρδανος, ο Αρκάδιος και ο Ιάσιος έχουν άμεση σχέση με αυτό το κέντρο της καρδίας ή καραδίας, όπως έχουμε πει. Ενώ αυτό που επιτυγχάνεται είναι η αρμονία. Στην τέταρτη μοίηση παρουσιάζεται λοιπόν η αρμονία. Άρα λοιπόν όταν ο Κάδμος συνεδέχει την αρμονία, μας λένε ξεκάθαρα ότι πήρε τέταρτη μοίηση. Γιατί η αρμονία, την έγραψα καλά, αρμονία. Η αρμονία επιτυγχάνεται κατά την τέταρτη μοίηση. Τα γράψατε και τα πίσω. Προηγουμένως ότι ο κοσμικός ηλεκτρισμός και αυτή ακριβώς η δίωδος έχει σχέση με το μαγνητισμό, με την έλξη των ηλιακών πυρών. Έτσι, ηλεκτρομαγνητισμός είναι αυτό ακριβώς. Εδώ είναι η ηλέκτρα και η ηλέκτρα θα πει τα εξής πράγματα. Ήλε, που σημαίνει ήλιος, ήλιε, κτρά, κάπα, 3. Το 3, Μαρία. Ηλεκτρία, ηλεκτρισμός. Γι' αυτό και υπάρχει η λέξη, μέσα στο λέξη ηλεκτρισμός το ιώτα. Και γι' αυτό και λεγόταν και ηλεκτριόνι. Ηλεκτριόνι. Πάλι με ιώτα. Σημαίνει όμως ηλέκτρα και κάτι άλλο. Ή λε λέκτρα του ήλιου. Λεκ, το βλέπετε, λεκτικός και λοιπά. Τουρά, η λέξη του ήλιου. Όποιος έχει φτάσει στο σημείο της πέμπτης μοίησεως, που είναι το σημείο της κατοχής της ηλέκτρας, δηλαδή του κοσμικού ηλεκτρομαγνητισμού, ξέρει τη λέξη του ήλιου, μέσω του οποίου είναι δυνατόν να παράγει αποτελέσματα, δηλαδή της λέξης του ήλιου. Είναι ο κάτοχος της λέξεως του ρα, του ήλιου.
Είναι η πέμπτη μοίηση που γεννά την κόρη μαζί με το Δία, δηλαδή με τον μαγνητισμό. Είναι ο μαγνητισμός της μονάδος του ανθρώπου, που συνενούμενος με τον μαγνητισμό, τον ηλεκτρισμό, τον κόσμο, τον διαστημικό, μας γεννά, ο Δίας δηλαδή μαζί με την ηλέκτρα, την ατομική μας βούληση, η οποία είναι υπόθεση μονάδος και είναι υπόθεση πέμπτης μοίησεως, μας γεννά την κόρη, την τέταρτη μοίηση, που είναι η αρμονία μέσω διαμάχης, η αρμονία δηλαδή που σας είπα προηγουμένως. Κατά την εκδοχή των Θηβαίων, γιατί και εκεί υπήρχαν κάδυροι, στη Θήβα, και δεν είναι καθόλου τυχαίο γιατί υπήρχαν κάδυροι, όλους τους μετέχοντες, τους πρωταγωνιστάς, τους συμπρωταγωνιστάς μάλλον, στο μυητικό αυτό δράμα, γιατί θέατριών, δηλαδή θέατρο είναι όλη η μυθολογία ελληνική, και δεν επισημάναμε το όνομα του κάδμου, του πρωταγωνιστού. Τι σημαίνει κάδμος? Για να μην δώσουμε την ονομασία αυτού ονομαστού, γιατί του είχε πει το ίδιο το μαντίο θα γίνει ονομαστός, ας πούμε τι του είχε στήσει το ίδιο το μαντίο. Όταν πήρε Τζιάν Τσόχανς, και μάλιστα η Τζιάν του πέμπτου πεδίου είναι η Μανού, είναι η Κουμάρας, κατάλληλη εκδοχή, όσο και αν τους υποβίβασε η σκοτεινή περίοδος του Μεσαίωνα και των μενωμένων ρασοφόρων σε νάνους θεούς. Δεν γίνεται τίποτα και κανένας δεν μπορεί να υποκλέψει το μέγεθος των μεγάλων θεών που είναι οι κάβυροι. Στο εξελικτικό σπυροειδές θα επισημανθεί και θα φανερωθεί το μεγάλο τους μέγεθος. Είναι παιδιά της μεγάλης μητέρας. Έτσι συνέχεται, όπως είπαμε, άμεσα και λειτουργικά το νησί των Καβύρων με το νησί των Δελφών, με τον ομφαλό των Δελφών, με το κέντρο του Απόλλωνα. Τα παιδιά του Πυρός με τον ήλιο Απόλλωνα, τον αρχηγέτη των 49 ηλιακών πυρών και τον δέκτη του διαστημικού βουλητικού πυρός, γιατί σαν κεντρικός πνευματικός ήλιος δέχεται το πυρ, το βουλικεράβνιο πυρ, το ηλεκτρικό πυρ του διαστήματος. Εκεί το μαντίο των Δελφών του είπε, τον τίμησε. Σας θυμίζω ότι τον Κάδμο, τον Λικούργο της Σπάρτης και άλλους τους τίμησε το μαντίο των Δελφών και μάλιστα θαυμά, πολύ. Ενώ τον Ιδίποδα, όπως λέει ο ίδιος, άτιμον εξέπεμψε ο δεύρον οικόμην. Για αυτά που πήγα, λέει, με απέπεμψε σαν άτιμον, δεν τον τίμησε. Αυτό ας κρατηθεί στο νου σας. Του είπε πρωί-πρωί την αυγή δηλαδή, Κάδμε, να πάρεις το δρόμο και να περάσεις ανάμεσα από τους φλεγείες, τη Φωκίδα, και να πας στα βόδια του Πελάγοντος, εκείνου που γεννήθηκε για να πεθάνει, όπως λέει ο ύμνος του Καλήμαχο ύμνος στο Δία. Να πας και εκεί, αφού βρεις μια αγελάδα που στις δυο της πλευρές να έχει ένα ολόγιομο φεγγάρι, μια σελήνη, πανσέλινο, να την ακολουθήσεις. Και όπου γύρει στη μαύρη γη η αγελάδα, εκεί να ιδρύσεις μία πόλη και να πάρεις μαζί σου μόνο το κυνηγετικό σου ξύφος. Αυτό και έπραξε ο Κάδμος. Βρήκε στα βόδια του Πελάγοντος, Πελάγων, Πέλας και Άγω, Πελάγων, Πέλας
Πελάγο. Λεγότανε σύμφωνα με τον Καλήμαχο και Πυλογόνος. Αυτός Πυλογόνος. Αυτός που γεννήθηκε όπως έχει λεχθεί για να πεθάνει. Σας θυμίζω τον Πηλαία. Κατά μία εκδοχή ο ίδιος ο Κάδμος ήταν παιδί του Όγιγου. Είχε έρθει από μακριά, αλλά ήταν και αυτόχθον. Ογιγία, Όγιγος. Του Όγιγου. Σας θυμίζω τον Ερεχθέα, που ήταν αυτόχθον και αυτός, από το Αέριο Κιχθόν. Ερεχθεύς. Όλοι τους είναι γηγενείς. Έχουν βγει μέσα από τη γη. Έπρεπε εν συνεχεία ο Κάδμος να πάρει από το Δράκο το τρομερό φίδι, την πηγή του Άρεος, και εκεί να ιδρύσει την Καδμία Ακρόπολη του. Ο Κάδμος όντως έφτασε σε αυτό που αργότερα ονομάστηκε Βιωτία, αγελαδοχώρα δηλαδή. Είναι ολοφάνερο ότι σημαίνει το χώρο των βιωτών, των βρωτών, των ανθρώπων. Οι φλεγείες είναι οι πνευματικοί ζηλωτές μέσα από τους οποίους έπρεπε να περάσει. Αλλά δεν μιλήσουμε μετά όλα αυτά. Και σκότωσε το Δράκο και κατά συμβουλή της Αθηνάς, από την δρακοσπορά που ήταν τα δόντια του Δράκου, μπόρεσε ακριβώς, αφού θύτευσε 8 με 9 χρόνια στον Άρη, όπως ακριβώς αντίστοιχα χρόνια έχει θυτεύσει στον Άδμητο ο Απόλλωνας όταν σκότωσε το Θήλι Πίθωνα, είδησε τη Θήβα. Και τώρα τι είναι ο Κάδμος? Κάδμος σημαίνει κόσμα το δέλτα. Δμός. Σμα το δέλτα. Αυτό εδώ, τη τετρακτεία δηλαδή. Γιατί είπαμε ότι εκεί βρήκε την αρμονία, με τέταρτη μοίηση. Είναι αυτός που τιμά, που κοσμά, που έχει το κόσμημα του λωτού, της μονάδος, γιατί εδώ είναι η μονάδα, ακριβώς εδώ. Εν δε Απόλλων, έλεγαν η Ενάδα καλύτερα, έλεγαν οι Πυθαγόριοι. Αυτός, γι' αυτό και ακούει τον Απόλλωνα, τον ίδιον. Είναι ο τετατρομοίητος, τετραμοίητος, συγγνώμη. Γι' αυτό και έχει 4 φυλές, μήτρες φυλές και 4 κόρες. Την Ινώ η Λευκοθέα, την θεά που λευκάνθηκε μέσα από τις επαναγεννήσεις των βιοκύκλων. Έχει τη Σεμέλη που μας δίνει τον Διόνυσο. Έχει την Αγάβη ή Αγαβή, την ένδοξη, που σημαίνει ένδοξη, που μας δίνει τον Ακτέωνα, και την Αυτονόη που μας δίνει τον Ακτέωνα, και την Αγάβη που μας δίνει τον Πενθέα. Σωστά, Έλσα. Επομένως, έχει 4 κόρες. Λοιπόν, ο Κάδμος είναι ο φιλετικός γενάρχης, είναι δηλαδή ακόμα παραπάνω εκπρόσωπος, γιατί είναι πρωτάνθρωπος της ίδιας της ιεραρχίας των μοιημένων δηλαδή ανθρώπων που το καιρό εκείνο για τελευταία φορά μέχρι τις μέρες μας περιπατούσαν πάνω στη γη.
κυρίως ατομικά, αλλά και σωματικό σχηματισμό. Τότε οι ιεράρχες τετάρτης μοιήσεως ίδρυαν πόλεις, κατήφθηναν ανθρώπους, και η Θήβα είναι η εσοδομή της τετρακτείας, όπως έχουμε πει, Α, Β, Ήτα, Θήτα, Θήβα. Η εσοδομή είναι ακριβώς αυτή. Γι' αυτό και είναι επτάπυλος. Μία από τις πύλες λεγόταν Ηλέκτρα. Συγγνώμη, βιάζομαι λίγο. Συγγνώμη. 1, 2, 3, 4, αρμονία μέσω διαμάχης. 5, 6, 7. Αυτή είναι η Θήβα. Αυτός που άρχεται της Θήβας εξουσιάζει τις 7 ακτίνες, χειρίζεται τις 7 ακτίνες, και στο κέντρο ακριβώς υπάρχει η αρμονία μέσω διαμάχης. Η τέταρτη ακτίνα. Ο κάδμος, όπως είπαμε, ήταν ο γενάρχης των 4 θυγατέρων. Η κάθε μία έχει παίξει ένα ρόλο. Είναι μητέρες φυλές και μαζί μυητικές καταστάσεις του ανθρώπου. Σας θυμίζω ότι αυτές και τις 4 τις αναπτύσσουμε, δεν θα επεκταθούμε εδώ, τις αναπτύσσουμε στο βιβλίο που θα βγει τώρα, στη σημαντική, μαζί με το Διόνυσο, και συνεπώς δεν υπάρχει ανάγκη να επεκταθώ και να τις παρουσιάσω με μεγαλύτερη πληρότητα. Λέω μόνο το εξής, ότι η πρώτη σε μέλη, ως γνωστόν, γεννά το Διόνυσο, και μάλιστα τον γεννά από τον, αφού ζήτησε κατά προτροπή της Ήρας, η οποία ζήλευε, να δει τον ίδιο το Δία με την πανοπλία του, με το βουλητικό του πυρ, και έγινε στάχτη, εκτός από το μικρό Διόνυσο που έσωσε ο Δίας, από το μυρό του Δία, από τα κατώτερα δηλαδή στρώματα του κοσμικού αιθερικού πεδίου. Γεννιέται ο Διόνυσος. Ή Νο, το Μελικέρτη, το παιδί το οποίο ακριβώς ανεβαίνει επάνω στο Δελφίνι και για χάρη του γίνονται τα ίσθμια, που είναι ίσθημία, τα επισημαίνουμε αυτά στη σημαντική λεπτομερέστερα, γι' αυτό και δεν σας τα παρουσιάζω εν εκτάσει, η αυτονόητον ακτέωνα, και αυτό αυτονόητο τι σημαίνει, είναι ακτή του αιώνος των περιφορών, η ακτή του χρόνου, και σκοτώνει συνεπώς τις επαναγεννήσεις, και η Αγάβη, η οποία γεννά το Πενθέα, και αυτός έχει ένα δύστιχο τέλος, γιατί είναι εκπρόσωπος του πένθους, ενώ ο Κάδμος μαζί με τον Τηρεσία ηβούν και υποδέχονται το Διόνυσο, αυτό που δεν κατάφερε το καιρό εκείνο, όχι το καιρό εκείνο, για πάντα δεν καταφέρει, γιατί η Θήβα και ο Κάδμος είναι συμβολικά γεγονότα που υπήρχαν, υπάρχουν και θα υπάρχουν, έως ότου δεν θα υπάρχει θάλασσα, έως ότου δηλαδή δεν θα υπάρχουν βιοπεριφορές. Έως τότε η Θήβα θα είναι το σύμβολο όλων των επαναγεννήσεων, θα έχει τη θέση της και η λαμπρή περίοδος της Θήβας
και η πτωτική περίοδος της Θήβας, στην οποία σε λίγο είμαστε αναγκασμένοι να εστιαθούμε. Γιατί? Γιατί στη Θήβα ακριβώς ενικεί και το κακό, το πλανητικό. Και τι είναι το πλανητικό κακό? Είπαμε ότι ενικεί στο κοσμικό αστρικό πεδίο. Και εκεί ακριβώς συγκρούεται με τους εκφραστάς της κοσμικής αγάπης, αυτής της παροθήσεως της κοσμικής που τη λέμε αγάπη και που η έδρα της υπάρχει στο κοσμικό αστρικό πεδίο. Είναι εύλογο το νίκος να συγκρούεται με τη φιλότητα. Το κοσμικό νίκος με την κοσμική φιλότητα στο κοσμικό αστρικό πεδίο. Αλλά οι εκπρόσωποι του κοσμικού κακού, δηλαδή οι πλανητικοί εκπρόσωποι, είναι όντα άκρως οξυδερκοί. Οξυδερκοί είναι από αυτά που είναι ικανά να πάρουν, τηρούν πειθαρχία, ακόμα και αγνότητα εντός εισαγωγικών, δηλαδή μια αυτοπειθαρχία προστατευτική των ίδιων των φορέων τους, διαφορετικά θα γινόταν σαν σκόνη κοσμική. Και το ξέρουν αυτό, γι' αυτό και τηρούν πειθαρχία. Και μάλιστα πολύ μεγάλη. Σας επισημαίνω ότι οι περισσότεροι χιτλερίσκοι ήταν χορτοφάγοι. Άρα μην επέρεστε γιατί δεν τρώτε κρέας, γιατί δεν αποτελεί σημείο ανελήξεως. Μόνο αυτό. Είναι απλώς ένας προστατευτικός όρος, τον οποίο χρησιμοποιούν και τα όντα, τα αρνητικά που τα ονομάζουμε πλανητικό κακό. Τηρούν επίσης μεγάλη αυτοπειθαρχία, ασκητική μάλιστα. Μετέχουν ομάδος, γιατί γνωρίζουν ότι δεν μπορούν να προαχθούν, δεν μπορούν να πάρουν την πρώτη μοίηση ούτε δεύτερη μοίηση, εάν δεν μετέχουν ομάδος. Μην συνεπώς επέρεστε γιατί μπορεί να ανήκετε κι εσείς σε μια ομάδα ή σε έναν όμιλο, και αυτοί ανήκουν. Τι κάνουν όμως και ποια είναι η ειδοποιητικότητά τους? Πρέπει να ελεγχθούν μερικά πράγματα για να μην τους ακολουθήσουμε. Είτε είναι αγνία είτε είναι γνώση μας. Οι εκπρόσωποι του πλανητικού κακού, κατά προτροπή των αοράτων συμβούλων τους, μετέχουν σε έναν όμιλο για να αποκτήσουν μια μεθοδική ομάδος, γιατί δεν γίνεται αλλιώς, δεν μπορούν να διευρυθούν, μόνοι τους αποκλείεται να διευρυθούν, αλλά δρούν χωριστικά. Τα κίνητρά τους είναι άκρως χωριστικά και ο καθένας από εσάς πρέπει να ελέγξει τα κίνητρά του. Γιατί πάτε σε μια ομάδα? Τι προσφέρετε σε αυτή την ομάδα ή σε αυτόν τον όμιλο? Όχι τι θα πάρετε, γιατί έτσι δρούν οι εκπρόσωποι του πλανητικού κακού. Τι θα αρπάξουν, τι θα πάρουν από την ομάδα. Ποτέ δεν σκέφτονται τι θα δώσουν σε αυτή την ομάδα. Και αυτό που καλείστε να δώσετε πρώτα απ' όλα, μιλάω απρόσωπα και γενικά, αλλά και στον καθένα σας, είναι η καθαρότητα της άβρας σας. Η καθαρότητα των κινήτρων σας. Και εν συνεχεία, ό,τι χρειάζεται η ομάδα ή ο όμιλος για να λειτουργήσει ορθά. Και οφείλετε να μάθετε τι χρειάζεται η ομάδα στην οποία ανήκετε και τι ο όμιλος για να λειτουργήσει απρόσκοπτα και ορθά. Δεν επιτρέπετε να κάνετε πως αγνοείτε ποιες είναι οι ανάγκες του ομίλου σας και ποιες είναι οι ανάγκες της ομάδος στην οποία ανήκετε. Ή οσδήποτε το πράττει αυτό οδεύει προς την μαύρη μαγεία, προς το πλανητικό κακό. Θέλει μόνο να πάρει και τίποτα παραπάνω. Εξακολουθεί μέσα σε μια ομάδα ή σε έναν όμιλο να έχει εγωιστικά κίνητρα. Και βέβαια δεν θα πετύχει πολλά, γιατί θα κλειστούν οι θύρες αργά ή γρήγορα και ιδιαίτερα στα πιο σημαντικά ζητήματα για αυτόν. Είναι κοσμικός νόμος αυτός. Γι' αυτό ακριβώς και οι χιτλερίσκοι δεν μπόρεσαν ποτέ να βρουν σημαντικά πράγματα.